Νομίζω ότι τώρα όλοι βλέπετε την οθόνη μου. Μπορείτε να μου το επιβεβαιώσετε, είτε μέσω του μικροφόνου είτε μέσω ενός μηνύματος, ότι είναι ok, βλέπετε την οθόνη μου. Ωραία, μια χαρά, ξεκινάμε. Θα ξεκινήσω από το website της εταιρείας μας στην Αγγλία για να σας δώσω λίγο στην εισαγωγή ποιοι είμαστε και τι ακριβώς κάνει το πρόγραμμα. Η εταιρεία λέγεται Big Change, ιδρύθηκε το 2010 στην Αγγλία. Πρόκειται για μια εταιρεία ανάπτυξης λογισμικών προγραμμάτων με εξειδίκευση στον τεχνικό κλάδο. Τώρα, τι ακριβώς εννοούμε με αυτό? Η εταιρεία αυτή τη στιγμή έχει αναπτύξει δύο διαφορετικά solutions. Το πρώτο είναι το JourneyWatch, που είναι το πρόγραμμα για τη διαχείριση του στόλου των οχημάτων, και το δεύτερο είναι το JobWatch, που θα ασχοληθούμε με αυτό κυρίως σήμερα και θα δώσουμε μεγαλύτερη έμφαση, γιατί είναι κάτι που μπορεί να φανεί περισσότερο χρήσιμο σε μια εταιρεία με electrical services. Περισσότερες πληροφορίες, case studies, video case studies, πληροφορίες για το πρόγραμμα, κάποια reviews των πελατών μας μπορείτε να τα βρείτε στο επίσημο website της Big Change στην Αγγλία. Τώρα, μπορείτε επίσης να βρείτε πληροφορίες στο website το δικό μας της Κύπρου. Αυτή τη στιγμή η Big Change Αγγλίας έχει αναπτυχθεί μέσω της Handy Security στην Κύπρο. Τα τελευταία 3 περίπου χρόνια δραστηριοποιούμαστε Κύπρο και Ελλάδα. Να πούμε λίγο και έτσι σύντομα το story. Η Big Change στην Κύπρο ήρθε μέσω ανάγκης, δηλαδή η Handy Security έψαχνε ένα λογισμικό πρόγραμμα για να διαχειριστεί τους τεχνικούς, τον φόρτο εργασίας, τα services που γίνονται έξω, τα maintenances κτλ. Και έτσι βρήκε την Big Change, εφάρμοσε το πρόγραμμα η Handy και έπειτα η Handy πήρε και το franchise για την Κύπρο και την Ελλάδα. Ξεκινάμε με την παρουσίαση σύντομα για να μπορέσουμε μετά να περάσουμε στο demo και να δούμε κάποια παραδείγματα. Δώστε μου ένα λεπτάκι. Ωραία. Αυτή η εικόνα στο δεξί μέρος φωτογραφίας και το κείμενο είναι όλο το concept γύρω από το λογισμικό πρόγραμμα. Ουσιαστικά φανταστείτε βασικά τα προγράμματα αυτά ονομάζονται Field Service Management Softwares ή αλλιώς στα ελληνικά λογισμικά πεδίου. Ουσιαστικά ποιο είναι το concept? Υπάρχει το γραφείο, όπως βλέπετε εδώ το γραφείο, το οποίο επικοινωνεί σε πραγματικό χρόνο με τα συνεργεία που βρίσκονται έξω και κάνουν εργασίες. Όπου τα συνεργεία που βρίσκονται έξω έχουν είτε στο κινητό είτε στο tablet μία εφαρμογή, έχουν κατεβάσει την εφαρμογή JobWatch, όπου μπορούν και λαμβάνουν από το γραφείο διάφορες σημειώσεις, εργασίες, έχουν πρόσβαση στο πελατολόγιο, βλέπουν το ιστορικό των εργασιών, έχουν πρόσβαση στο stock, βλέπουν το διαθέσιμο stock στην αποθήκη, στο van τους είτε στο χώρο του πελάτη. Οπότε για να υπάρχει αυτή η αμφίδρομη επικοινωνία, στο γραφείο υπάρχει ένα άλλο λογισμικό πρόγραμμα και για τους τεχνικούς έξω υπάρχει μια εφαρμογή στο κινητό. Οπότε στην παρουσίαση θα δουλέψουμε σε δύο διαφορετικά περιβάλλοντα. Αυτό είναι το επίσημο launch event που κάναμε στις 3 Δεκάτου του 19 στο ΚΕΒΕ, που ουσιαστικά παρουσιάσαμε πως μια εταιρεία από τη χαρτούρα, ίσως από τα πολλά box files, μπορεί να ψηφιοποιήσει τις διαδικασίες αυτές μέσω της Big Change. Εδώ είναι ένα βίντεο 2 λεπτών που θα ήθελα την προσοχή σας για να δούμε λίγο το concept του προγράμματος, πώς ακριβώς δουλεύει. Παρουσιάζεται το πρόβλημα. Είναι μια νέα εγκατάσταση.
Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Για αυτούς που δεν πρόλαβαν να δουν το βίντεο, υπάρχει διαθέσιμο στο YouTube. Προχωράμε με την παρουσίαση. And this reactive power causes some effects. The first effect is very often the customer has to pay money. Sorry, is someone asking something? Okay. Συνεχίζουμε την παρουσίαση. Αυτή τη στιγμή η εταιρεία μας σε αριθμούς έχουμε 1.500 πελάτες ανά το παγκόσμιο, 170 άτομα δουλεύουν για το πρόγραμμα, εκ των οποίων περίπου οι 80 είναι προγραμματιστές. Το 19 κλείσαμε στα 20 εκατομμύρια και αυτή τη στιγμή η εταιρεία έχει παρουσία σε Αγγλία, Γαλλία, Κύπρο, Αμερική και Ελλάδα. Αυτή τη στιγμή στην Κύπρο είμαστε περίπου στους 40 πελάτες από διαφορετικά τελείως industries. Κάποιες διακρίσεις, είμαστε μια από τις ταχύτερα αναπτυσσόμενες εταιρείες στην Αγγλία, τεχνολογικά αναπτυσσόμενες εταιρείες, με βάση την KPMG, κάποια στατιστικά από την Deloitte. Να μην μείνω πολύ εδώ, να προχωρήσουμε να δούμε το πρόγραμμα. Τεχνολογικοί συνεργάτες, αξίζει να αναφερθώ ότι το πρόγραμμα είναι cloud-based και γίνεται hosting στα Amazon Web Services. Οπότε δεν θα χρειαστεί να εγκαταστήσουμε σε κάποιον σερβερ της εταιρείας σας το πρόγραμμα. Μπορείτε να έχετε πρόσβαση από παντού. Είτε είστε Κύπρο, σε κάποια άλλη χώρα, είτε είστε σε κάποιο καφέ, είτε είστε στον δρόμο και θέλετε να προγραμματίζετε on the way εργασίες. Εδώ ουσιαστικά δείχνει το infrastructure της Amazon, το προχωράω για να μπορέσουμε να μπούμε στο πρόγραμμα. Εδώ αξίζει να αναφερθούμε δύο σημαντικές πιστοποίησεις που έχουμε σαν εταιρεία, το 9001 για το Quality Management και το 27001 ISO, που ουσιαστικά διασφαλίζουν η αξιοπιστία των δεδομένων σας στο cloud. Κάποιοι από τους πελάτες μας στην Κύπρο, όπως βλέπετε, και εδώ θέλω να κάνω μια σημαντική αναφορά, ότι το πρόγραμμα προσαρμόζεται ανάλογα το industry. Όπως βλέπετε εδώ έχουμε εταιρείες security, Brinks, Handys, μετά θα δούμε Telewest, Alpha Security. Έχουμε εταιρείες assembly, όπως είναι το τμήμα assembly του IKEA. Έχουμε τη Mercedes, όπου η τεχνική, η in-house τεχνική της Mercedes πηγαίνουν από κατάστημα σε κατάστημα και κάνουν επιδιορθώσεις. Υπάρχουν επίσης, έχουμε εταιρείες με services, καψάλι services, συντήρηση κλιματιστικών, ηλεκτρολογικές εργασίες, Lamer Home, property management, αστικό πράσινο, gardening services. Καλώς ήρθατε για αυτούς που μόλις μπήκαν στην παρουσίαση. Καλώς ήρθατε. Είμαστε περίπου στη μέση της παρουσίασης. Οποιαδήποτε απορία έχετε μπορείτε να ανοίξετε το μικρόφωνο σας να ρωτήσετε ή αλλιώς στο τέλος της παρουσίασης να τις μαζέψουμε όλες τις απορίες εκεί για να μπορέσουμε να εστιαστούμε σε αυτό. Εταιρείες IT όπως η MS Networks, Grayson Izilu, Home Improvement, Σιρεμάγια, ηλεκτρολογικές εργασίες, ψυχτικές εγκαταστάσεις κλιματιστικών, pest control. Οπότε βλέπετε ότι δεν είναι ένα πρόγραμμα μόνο για ένα industry. Προσαρμόζεται και το κάνουμε custom ανάλογα το industry. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας μέχρι στιγμής. Προχωράμε στο πρόγραμμα. Θα ξεκινήσω να κάνω μια σύντομη περιήγηση
του λογισμικού προγράμματος και έπειτα να μπούμε σε περισσότερες λεπτομέρειες. Αυτή είναι η πρώτη εικόνα του προγράμματος. Για να κάνουμε login είναι πάρα πολύ εύκολη η διαδικασία. Θα το κάνω από την αρχή για να δούμε όλη τη διαδικασία. Επισκέπτεστε κανονικά το website της BigChange. Δεξιά πάνω υπάρχει το tab όπου είναι το login. Βάζετε τους κωδικούς σας. Όπως είπαμε, το πρόγραμμα είναι cloud-based. Αυτό σημαίνει ότι μπορείτε να έχετε πρόσβαση από παντού, από οποιοδήποτε μέρος της γης βρίσκεστε. Κάνουμε login κανονικά με τους κωδικούς μας. Ένα λεπτάκι, διότι έχω ανοιχτά πάρα πολλά προγράμματα και λογικό είναι λίγο να καθυστερεί κάποιες φορές. Θα ξεκινήσω λίγο να δούμε τα features του προγράμματος. Όπως βλέπετε, μέσα σε ένα περιβάλλον υπάρχουν πολλά διαφορετικά features. Εδώ θέλω να τονίσω ότι το calendar, το schedule, το stock, το CRM, η διαχείριση του στόλου των οχημάτων, τα μηνύματα, οι ειδοποιήσεις, τα alerts, τα reports και οι χάρτες είναι όλα integrated, όλα ενωμένα μεταξύ τους. Δηλαδή πρόκειται για ένα ενοποιημένο πρόγραμμα διαχείρισης εργασιών πελατών και στόλου οχημάτων. Δεν είναι ξεχωριστά parts τα οποία μετά τα ενώνετε εσείς. Οπότε θα ξεκινήσω με το dashboard, με την πρώτη εικόνα του προγράμματος. Βλέπουμε ουσιαστικά που βρίσκονται τα οχήματά μας στον χάρτη. Στο πάνω μέρος υπάρχει ο χρόνος που ξοδέψαμε στις εργασίες και στην οδήγηση. Εδώ αυτή τη στιγμή, επειδή πρόκειται για demo, μας δείχνει ότι ξοδέψαμε actual time 3 λεπτά στις εργασίες και projected 1 ώρα. Δηλαδή είχαμε προγραμματίσει εργασίες που θα κρατήσουν 1 ώρα, αλλά τελικά ξοδέψαμε 3 λεπτά. Εδώ δείχνει πόσες εργασίες ολοκληρώθηκαν σήμερα. Εδώ δείχνει πόσα άτομα έχουν πόσα resources, πόσα άτομα της εταιρείας έχουν εργασίες που βρίσκονται έξω. Και εδώ δείχνει τις συνολικές εργασίες που έχουν ολοκληρωθεί στην εταιρεία. Θα τα περάσω τα features αρκετά σύντομα και μετά θα μπούμε σε περισσότερες λεπτομέρειες. Θα ξεκινήσω να αναλύω το κάθε ένα ξεχωριστά. Με βάση βέβαια το αντικείμενο της σημερινής παρουσίασης, που είναι το πώς το λογισμικό πρόγραμμα JobWatch μπορεί να βοηθήσει μια εταιρεία με τα electrical services να ψηφιοποιήσει τις διαδικασίες της. Εδώ είναι το calendar και το schedule, ουσιαστικά το προγραμματισμός των εργασιών, που υπάρχει μια πολύ μεγάλη διαφορά εδώ με τα απλά calendars, ότι υπάρχει και status που αλλάζει στην κάθε εργασία. Δηλαδή δεν είναι απλά βάζουμε σε ένα calendar μια δουλειά, μια σημείωση και το αφήνουμε πάνω. Εδώ ξέρουμε και τι έγινε στην κάθε εργασία. Η διαχείριση του stock, του εξοπλισμού και των συστημάτων, το CRM, το πελατολόγιο, οι πελάτες μας, κάποιες σημειώσεις που κρατάμε για τους πελάτες μας, τα sales opportunities, δώστε μου ένα λεπτό. Ουσιαστικά εδώ είναι οι προσφορές που έχουμε στείλει ίσως, οι προσφορές που είναι pending, ποιες είναι κοντά να κλείσουν, είναι warm, ποιες έγιναν παραγγελία, ποιες είναι cold και ποιες είναι lost. Financial documents που έχουμε στείλει στους πελάτες, είτε είναι προσφορά, είναι proforma invoice, είναι sales order. Τα email που έχουμε στείλει στους πελάτες μας ή κάποιες καμπάνιες που έχουμε κάνει για να προσεγγίσουμε νέους πελάτες, και το knowledge base που ουσιαστικά εδώ μπορούμε να κρατάμε τις σημειώσεις μας. Εδώ είναι η διαχείριση του στόλου των οχημάτων με τους αριθμούς εγγραφής, τα service των οχημάτων, τα MOT, road tax, ασφάλεια, όπου για την κάθε ημερομηνία μπορούμε να βάλουμε και μια ειδοποίηση, ένα alert, έτσι ώστε να ξέρουμε ότι 13 του 2022 ειδοποίησε με σύστημα 15 μέρες πριν με ένα μήνυμα στο κινητό, email ή ένα pop-up μες στο πρόγραμμα για τη σημείωση αυτή. Μηνύματα που ανταλλάζουμε συζητήσεις με τα συνεργεία μας έξω.
ειδοποιήσεις, τα reports, όπου να μπορούμε να έχουμε report, να ξέρουμε γιατί στο τέλος του μήνα πόσες εργασίες κάναμε με το όνομα ηλεκτρολογική εγκατάσταση, πόσες συντηρήσεις κάναμε, πόσες επιδιορθώσεις κάναμε, πόσες φορές πήγαμε στο χώρο του τάδε πελάτη για να κάνουμε service. Το stock inventory, το sales και marketing metrics, για το tracking, για τα οχήματα, διαχείριση των οικονομικών αρχείων και καταλήγουμε στους χάρτες όπου θα ξαναξεκινήσουμε εδώ να αναλύσουμε λίγο περαιτέρω τα χαρακτηριστικά του προγράμματος. Λοιπόν, ξεκινάμε από το κομμάτι του fleet management, της διαχείρισης του στόλου των οχημάτων. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε στον χάρτη τα οχήματα. Είναι demo, το ξαναλέω, είναι πραγματικά οχήματα που είναι σε account πελατών, απλά δεν έχουν αυτή τη στιγμή ονόματα που έχουμε δώσει εδώ για τον demo μας. Βλέπουμε κόκκινο. Κόκκινο σημαίνει ότι το όχημα είναι σταματημένο. Και μπλε ότι το όχημα είναι σε κίνηση αυτή τη στιγμή. Κάνοντας δεξί κλικ τυχαία πάνω σε ένα όχημα, μπορούμε να δούμε το ιστορικό της διαδρομής. Τι ώρα ξεκίνησε το πρωί για να πάει να κάνει την πρώτη εργασία, πού έγινε η πρώτη στάση, η δεύτερη, τρίτη, τέταρτη, και μας δείχνει βέβαια πάνω στον χάρτη τα σημεία, εδώ αν δείτε στο ιστορικό της διαδρομής, να το ξανακάνω zoom, η πορεία που φαίνεται έχει κάποια βέλη. Εδώ κάποια είναι κόκκινα και κάποια είναι μπλε. Στο κόκκινο σημαίνει ότι ο οδηγός έκανε overspeed. Δηλαδή, ο δρόμος αυτός έχει σαν ανώτατο όριο ταχύτητας 60 και πήγαινε με 80. Οπότε μας βάζει και μια ειδοποίηση. Μπορούμε να βάλουμε και ένα alert. Μια ειδοποίηση να ειδοποιήσει τον υπεύθυνο των οχημάτων ότι ο συγκεκριμένος οδηγός κάνει overspeed. Σε αυτό το σημείο που βλέπετε την κλεψίδρα, ο οδηγός έκανε idling. Έκανε 10 λεπτά idling. Το idling είναι όταν το όχημα είναι σταματημένο με ανοιχτή τη μηχανή. Στο μπλε σημαίνει ότι είμαστε μέσα στα πλαίσια της ταχύτητας. Και εδώ κάτω αυτό το Gantt chart μας δείχνει τι ώρα ξεκίνησε το πρωί, πού σταμάτησε, πού ξεκίνησε, πού σταμάτησε όλη τη διαδρομή από την αρχή. Μπορούμε επίσης να δούμε ο οδηγός μας πόσες ή το τάδε συνεργείο, το οποίο στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι ο Δημήτρης, ο βοηθός, όπου έχει assign πάνω του το όχημα ERR 124ΑΕ, θέλουμε να δούμε πόσες εργασίες έκανε σήμερα. Εδώ βλέπετε υπάρχουν κάποιες σημαίες στον χάρτη. Αυτές οι σημαίες είναι οι εργασίες που έχουν γίνει, που φαίνονται και στον χάρτη. Γιατί φαίνονται στον χάρτη? Γυρνάω πίσω για να σας το εξηγήσω αυτό. Μέσα από εδώ, από το μάτι που βλέπετε, μπορούμε να δούμε στον χάρτη τους πελάτες μας. Πρέπει να τονίσω εδώ κάτι. Για να γίνει η καταχώρηση των πελατών στο σύστημα το συγκεκριμένο, δεν χρειάζεται απλά να βάλουμε τη διεύθυνση, χρειάζεται να βάλουμε και ένα σημείο στον χάρτη. Αυτό βοηθάει πάρα πολύ τα συνεργεία μέσω της εφαρμογής, που θα δούμε σε λίγο, να κάνουν navigate, να πάνε ακριβώς στην τοποθεσία του πελάτη. Φαντάζομαι πόσες φορές σας έχει συμβεί να μιλάτε στο τηλέφωνο με τους συναδέλφους σας, να σας ρωτάνε πού είναι ο συγκεκριμένος πελάτης, σε ποια διεύθυνση είναι, πού να στρίψω, πού να πάω. Οπότε εδώ γνωρίζουν από πριν που είναι, διότι εσείς έχετε καταχωρήσει στον χάρτη σωστά το σημείο του πελάτη. Στο παράδειγμα αυτό είναι ο Γκέο μας στην διεύθυνση τάδε και το contact person είναι ο Ανδρέας, παράδειγμα. Οπότε μέσα από τους χάρτες βλέπετε ότι όλο το πρόγραμμα είναι ενωμένο μεταξύ του. Υπάρχουν επίσης τα territories. Μπορούμε να περιορίσουμε το σύστημα και να του πούμε ότι
δεν θέλω τα συνεργεία μου να πάνε στα κατεχόμενα, ή όταν είσαι περίπτωση που πάνε στα κατεχόμενα, θέλω να ειδοποιηθώ, θέλω να το ξέρω. Στα stock items τώρα μπορούμε να ξέρουμε επίσης και με display στον χάρτη να ξέρουμε εδώ βλέπετε κάποιες σκούτες, κάτι παραδείγματα, να ξέρουμε στην αποθήκη μου πόσα stock items έχω. Έχω αυτά τα stock πάνω, μάλιστα. Πατώντας πάνω στο κάθε ένα θα δείτε ότι δεν μου αλλάζει την τοποθεσία, διότι έχω ορίσει σαν αποθήκη αυτή τη διεύθυνση και όλα αυτά τα items που βλέπετε βρίσκονται μέσα σε αυτή την αποθήκη. Οπότε μέσα από τους χάρτες σχεδόν είδαμε και έμεσα όλα τα υπόλοιπα features του προγράμματος. Τώρα θα φύγουμε από τους χάρτες και θα πάμε στο CRM. Να δω αν ξεχνάω κάτι να αναφέρω. Το CRM τώρα είναι το Customer Relationship Management κομμάτι, όπου από εδώ γίνεται η διαχείριση των πελατών. Από εδώ ουσιαστικά καταχωρούμε τους νέους πελάτες και δημιουργούμε εργασίες πάνω τους. Αυτή τη στιγμή εδώ μπορείτε να δείτε, μπορώ να δω τα contacts που έχω και τα persons που βρίσκονται, τα άτομα επικοινωνίας μέσα στα contacts. Μπορώ επίσης να χωρίσω τα contacts ανά group. Στην περίπτωση τη δική σας που μιλάμε για electrical services, μπορείτε να τα βάλετε τα εργοτάξια. Εργοτάξια Λευκοσία, εργοτάξια Λεμεσό, εργοτάξια Πάφος ή πελάτες residential ή companies. Μπορείτε να χωρίσετε με βάση τις δικές σας ανάγκες. Έπειτα είναι σημαντικό να αναφέρω ότι μέσα το πρόγραμμα είναι πάρα πολύ customized. Μπορούμε στο κάθε πελάτη, στο κάθε tab εδώ να βάλουμε φίλτρα, έξτρα φίλτρα και να βάλουμε custom fields. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, διότι μπορεί να παραμετροποιηθεί με βάση τις δικές σας ανάγκες. Στο συγκεκριμένο demo θα δώσουμε κυρίως μεγαλύτερη έμφαση στο εργοτάξιο 1, που είναι το contact που έχουμε ορίσει. Ουσιαστικά βλέπετε ότι σαν location του εργοταξίου έχω καταχωρήσει αυτή τη διεύθυνση. Το άτομο επικοινωνίας είναι ο Νίκος Ανδρέου, όπου εσείς μπορείτε εδώ για ένα εργοτόρο, μιλάμε στην περίπτωση του εργοταξιού. Αν είναι απλός πελάτης λιανικής, αν απλό σπίτι ή μια εταιρεία, το χειριζόμαστε ανάλογα. Εδώ τώρα το primary person είναι ο Νίκος ο Ανδρέου, που έχει αυτό το τηλέφωνο και αυτό είναι το email του. Εσείς μπορείτε εδώ να βάλετε και άλλα άτομα, να βάλετε τον εργολάβο, τον μηχανολόγο μηχανικό, τον αρχιτέκτονα, τον ιδιοκτήτη του πολυκατοικίας ή του σπιτιού. Κάποιες έξτρα πληροφορίες. Εδώ στα details μπορείτε να βάλετε όσα custom fields εσείς θέλετε. Μπορείτε να βάλετε για παράδειγμα το ποσό του συμβολέου. Μπορείτε να βάλετε οτιδήποτε μπορείτε να σκεφτείτε που αφορά τη δική σας επιχείρηση. Εδώ είναι τα άτομα επικοινωνίας που μπορείτε να δείτε πάρα πολύ εύκολα. Μπορούμε να προσθέσουμε νέα άτομα. Okay. Το booking site είναι ένα link που δίνουμε, μπορούμε να δώσουμε και ένα link στους πελάτες μας για να κάνουν request εργασίες. Τα jobs τώρα είναι οι εργασίες που έχουμε κάνει στον πελάτη αυτό. Όπως βλέπετε εδώ στο παράδειγμα, 29 Δεκάτου και ώρα 9 και 13 πήγε ο Δημήτρης, ο βοηθός, που είχε το όχημα ERR και έκανε μία επίσκεψη στον πελάτη του τύπου ηλεκτρολογική εγκατάσταση. Και πατώντας πάνω σε αυτό το job μπορούμε να δούμε τι έγινε σε αυτή την επίσκεψη. Η υπογραφή του πελάτη μάλιστα, χρησιμοποίησαμε σωλήνα Spiral F16 2 τεμάχια και τα αφήσαμε στο εργοτάξιο 1 και εδώ κάτω μπορούμε να δούμε και την φωτογραφία που έβγαλε το συνεργείο και κάποιες άλλες ερωτήσεις, ένα checklist που του έχουμε βάλει για να συμπληρώσει ψηφιακά. Τώρα θα μου πείτε, για να συμπληρωθεί όλο αυτό το PDF πώς έγινε? Οι ερωτήσεις αυτές και η συμπλήρωση του PDF έγινε από το συνεργείο έξω, όπου το συνεργείο
έχει μια εφαρμογή στο κινητό του που λέγεται JobWatch. Να κάνουμε login. Αυτή τη στιγμή σας πάω στο δεύτερο περιβάλλον που θα δουλέψουμε σήμερα. Την εφαρμογή που θα έχουν τα συνεργεία στο κινητό τους, που είναι αυτή, που δεν έχει καμία σχέση με το περιβάλλον που βλέπετε στο back office. Άρα έχουμε το back office, ένα λεπτάκι. Έχουμε το back office και το περιβάλλον, η εφαρμογή που δουλεύουν έξω οι τεχνικοί. Άρα από εδώ βλέπετε μπορούν να δουν να συμπληρώσουν το timesheet, πότε ξεκίνησαν δουλειά, πότε σταμάτησαν. Μπορούν να κάνουν έναν έλεγχο του οχήματος σε εβδομαδιαία, μηνιαία βάση, ότι όλα πάνε καλά. Και εδώ είναι το κομμάτι των εργασιών τους. Εδώ ουσιαστικά θα βλέπουν τι εργασίες έχουν να κάνουν σήμερα, αύριο για την επόμενη εβδομάδα. Δηλαδή αυτό το process τώρα που πιθανόν να γίνεται με κάποια έντυπα, δηλαδή έρχονται τα συνεργεία στο γραφείο, τους δίνεται κάποια έντυπα, πηγαίνουν έξω, κάνουν την εργασία, συμπληρώνουν ένα έντυπο, υπογράφει ο πελάτης και το φέρουν πίσω στο γραφείο μετά για τιμολόγηση, για δημιουργία νέας επίσκεψης ή οτιδήποτε άλλο, οποιαδήποτε άλλη ενέργεια. Αυτή η διαδικασία λοιπόν θα γίνει ψηφιακά. Ξαναγυρνάω πίσω και θα ξαναεπιστρέψουμε μετά ξανά στην εφαρμογή για να κάνουμε το παράδειγμα. Οπότε εδώ βλέπουμε τις επισκέψεις που έχουν γίνει στον χώρο του πελάτη, που είναι ο πελάτης μας είναι το εργοτάξιο 1 και έχουμε κάνει αυτές τις επισκέψεις. Οι άλλες έχουν προγραμματιστεί εδώ που βλέπετε, δεν έχουν γίνει ακόμα απλά. Αν μπω μέσα τυχαία σε μια επίσκεψη, θα δείτε ότι υπάρχουν και τα office notes, δηλαδή ναι, ο Δημήτρης έχει συμπληρώσει το checklist. Έχει συμπληρώσει ό,τι έπρεπε να συμπληρώσει. Τώρα εγώ σαν back office πρέπει να έρθω και να γράψω μια σημείωση. Να πω ότι ok, έβγαλα και έστειλα το τιμολόγιο. Μάλιστα. Δηλαδή κάνει action την εργασία το back office τώρα. Πάμε ξανά να βρούμε μια εργασία άλλη. Μάλιστα. Εδώ τώρα τι βλέπουμε. Αυτή τη στιγμή έχουμε γκρουπάρει εργασίες. Τι εννοούμε έχουμε γκρουπάρει εργασίες? Όταν μιλάμε για ένα μεγάλο project όπως ένα εργοτάξιο, μια νέα πολυκατοικία, ένα σπίτι, η ηλεκτρολογική εγκατάσταση τουλάχιστον δεν γίνεται σε μια επίσκεψη, φαντάζομαι. Χρειάζονται πολλές επισκέψεις για να ολοκληρωθεί. Οπότε στην περίπτωση αυτή, μέσα στο πρόγραμμα, δημιουργούμε group jobs και βάζουμε τη μία επίσκεψη κάτω από την άλλη μέχρι να ολοκληρωθεί. Όπως βλέπετε εδώ υπάρχει το thumbs down, το χέρι προς τα κάτω. Σημαίνει ότι είναι ongoing το project, δεν έχει ολοκληρωθεί. Και μπορώ να ξέρω στο κάθε στάδιο τι έχει συμβεί. Να ξέρω στην κάθε επίσκεψη τι έγινε. Και μόλις ολοκληρωθεί η επίσκεψη, η εγκατάσταση, να έρθω να τον τιμολογήσω ή να του στείλω ένα report με όλες τις επισκέψεις που έκανα στον πελάτη. Επίσης υπάρχουν και τα attachments, τα αρχεία που μπορούμε να βάλουμε στο αρχείο του πελάτη. Μπορούμε να στείλουμε προσφορές, μπορούμε να στείλουμε proforma invoices, τιμολόγια. Μπορούμε να ξέρουμε το activity την κάθε φορά. Ποιος έκανε τη δουλειά, πότε έγινε started, πότε έγινε accepted η εργασία, πότε προγραμματίστηκε. Μπορούμε επίσης να ξέρουμε τι stock έχουμε αφήσει στο εργοτάξιο 1. Αυτή τη στιγμή βλέπω ότι έχουμε αφήσει 5 μπρίζες απλές και 5 μέτρα σωλήνα σπιράλ. Και να ξέρουμε και τα movements του stock. Έφυγε το stock από την αποθήκη, πήγε στο εργοτάξιο. Έφυγε από το van του τεχνικού, πήγε στο εργοτάξιο. Εδώ είναι τα financial documents, προσφορές, proforma invoices, τιμολόγια που στείλαμε, διάφορες σημειώσεις, email και αρχεία που έχουν γίνει saved. Όπως βλέπετε εδώ, όλες οι φωτογραφίες που τράβηξαν τα συνεργεία έξω μπαίνουν στο αρχείο του πελάτη. Τώρα πάμε να κάνουμε ένα παράδειγμα μιας εργασίας. Πάμε στο schedule.
θα έρθω να προγραμματίσω μία εργασία για τον Νίκο. Όπως βλέπετε, τώρα εδώ ήρθαμε σε άλλο περιβάλλον. Ήρθαμε στο περιβάλλον του προγραμματισμού, στο περιβάλλον του calendar. Όπως βλέπετε, εδώ οι προηγούμενες εργασίες που έχουν γίνει από τον Δημήτρη είναι αυτές που είδαμε πριν, στο CRM. Αν μπω μέσα στην εργασία που έγινε το πρωί, μου δείχνει 8 με 9, τι έγινε στη δουλειά αυτή. Βγαίνει το PDF που είδαμε και πριν. Οπότε δεν είναι ένα απλό calendar, βλέπουμε και το status της εργασίας. Για να μην χρονοτριβώ, πάμε να δημιουργήσουμε μία νέα εργασία. Για ποιον είναι αυτή η νέα εργασία? Για το εργοτάξιο, αφού έχουμε το παράδειγμα του εργοτάξιου, συνεχίσουμε εκεί. Το εργοτάξιο 1. Να επιλέξουμε το job type. Το job type στην περίπτωση αυτή είναι ηλεκτρολογική εγκατάσταση. Μας βγάζει και κάποια στατιστικά on average. Ποια συνεργεία είναι top performance. Από μέσα θα δω. Δεν έχουμε ακόμα δεδομένα για να βγει αυτό. Ωραία. Προγραμματίζω την εργασία σήμερα 12. Να πάω να την κάνει την δουλειά ο Νίκος, όπου θα έχει σαν assistant μαζί του τον Πόλη. Και το αφήνουμε και μία σημείωση σαν γραφείο. Please don't forget to get paid. Στο save αυτή τη στιγμή αυτόματα θα λάβει αυτή την εργασία στο tablet του ο Νίκος. A job electrology encadastasi has been assigned to you. Μάλιστα. Ορίστε εργασία. Είναι στο πρόγραμμα, είναι στο calendar, είναι στα jobs του Νίκου. Ο Νίκος, πατώντας πάνω στη δουλειά, θα την αποδεχτεί. Οπότε, απευθείας εσείς, σαν back office, ξέρετε ότι αυτή η εργασία έχει γίνει accepted από τον Νίκο. Δεν χρειάζεται να τον πάρετε τηλέφωνο, να τον ρωτήσετε την είδες, θα πας εκεί τελικά. Δεν θα πας, θα πάει ο άλλος. Αν για κάποιον λόγο δεν μπορεί να την κάνει accept ο Νίκος, τότε θα σας ειδοποιήσει, θα σας γράψει τον λόγο, για να μπορέσετε να την προγραμματίσετε αλλού. Επόμενο βήμα. Τώρα δείχνουμε όλα τα βήματα από την αρχή. Εσείς στη δική σας περίπτωση μπορείτε να προσπεράσετε ή να ξεκινήσετε απευθείας τη δουλειά ή να αφαιρέσετε μερικά steps. Στο σημείο αυτό, ο Νίκος πατάει start driving και τον ρωτάει το πρόγραμμα. Θες να ανοίξω τα sat-nav, να σε καθοδηγήσω για να πας στον πελάτη? Είναι αυτό που είδαμε πριν στο χάρτη, όπου καταχωρούμε κάθε πελάτη με στίγμα στον χάρτη. Τώρα στη συγκεκριμένη περίπτωση, επειδή είναι emulator, δεν μπορώ να ανοίξω τους χάρτες, θα απαντήσω no. Οπότε όμως ξέρουμε σαν back office ότι αυτή τη στιγμή ο Νίκος είναι on the way. Φτάνει στον πελάτη. Start job. Μάλιστα. Έχει φτάσει στον πελάτη. Ξέρουμε ότι δουλεύει, ότι αυτή τη στιγμή είναι στο εργοτάξιο και κάνει δουλειά. Αν έρθω πάλι πίσω και θέλω να δω τώρα μέσα στο πρόγραμμα, μέσα στην εργασία, τι δεδομένα έχω στα attachments κάτι μου έχει βάλει το back office, για να δω τι ακριβώς είναι. Μάλιστα, είναι το σχέδιο. Μου έχει βάλει το σχέδιο της εγκατάστασης. Πολύ ωραία. Προχωράω. Η λεπτομέρεια και η πληροφορία που μου άφησε το γραφείο. Please don't forget to get paid. Μπορώ να κάνω attach φωτογραφίες από εδώ. Μπορώ να πάρω τηλέφωνο, να στείλω μήνυμα, να δω τις προηγούμενες εργασίες που κάναμε στο εργοτάξιο. Πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή το ιστορικό των εργασιών. Και προσέξτε τώρα, το συνεργείο έχει πρόσβαση στις εργασίες που έγιναν στο παρελθόν. Είτε είναι από το ίδιο συνεργείο, είτε είναι από άλλο συνεργείο. Είμαι στο εργοτάξιο, κάνω ό,τι πρέπει να κάνω στην επίσκεψη αυτή και έρχομαι να συμπληρώσω το checklist ψηφιακά. Και μου λέει, πριν ξεκινήσετε οποιαδήποτε εργασία, βεβαιωθείτε ότι έχετε μαζί στον απαραίτητο εξοπλισμό, γάντια, κράνος, εργαλεία. Μάλιστα. Τι είδους εγκατάσταση έγινε? Έγινε καλωδίωση. Τώρα αυτό που βλέπετε είναι demo. Μπορείτε εσείς να το διαμορφώσετε ανάλογα. Βγάλτε μια φωτογραφία του έργου στο στάδιο που βρίσκεται. Μάλιστα.
Δεν μπορώ να βγάλω τώρα επειδή είμαστε σε demo, θα πάρω μια από το library. Βρίσκομαι σε αυτό το στάδιο, όπου πρέπει να κλείσω την καλωδίωση τώρα. Και μπαίνει πάνω και ημερομηνία ώρα. Αυτή η φωτογραφία τώρα που βλέπετε θα γίνει save αυτόματα μετά στα αρχεία του πελάτη. Χρησιμοποιήσατε κάποια item, κάποια parts από το stock? Ναι, χρησιμοποίησα. Τι χρησιμοποίησα? Χρησιμοποίησα από την αποθήκη. Πήρα από την αποθήκη βασικά. Ένα λεπτό. Πήρα 10 μπρίζες. Είναι το παράδειγμά μας. Και μου βγάζει ειδοποίηση ότι δεν μπορείς να κάνεις drop-off αυτά τα items στον πελάτη, γιατί δεν είσαι στον πελάτη. Πώς το καταλαβαίνει αυτό? Διότι δεν βρίσκεται το όχημά μου εκεί με βάση το GPS. Δεν βρίσκεται στο χώρο του πελάτη, οπότε με προειδοποιεί. Παρ' όλα αυτά, εγώ θα προχωρήσω γιατί είμαστε σε demo. Θέλεις να χρησιμοποιήσεις άλλα part? Όχι, δεν χρειάζεται. Οπότε χρησιμοποίησα 10 μπρίζες απλές. Για να αφήσω σε αυτή την επίσκεψη στο εργοτάξιο. Συνεχίζω την επίσκεψή μου, άλλα σχόλια. Όλα ok. Το project τελειώνει. Η εγκατάσταση βασικά τελειώνει. Σε λίγες μέρες. Save. Βάλε την υπογραφή σου. Μου λέει να βάλω και την υπογραφή μου πάνω. Νίκος. Save. Και τώρα με βγάζει στο να ολοκληρώσω την εργασία. Κάνω τον τελευταίο μου έλεγχο, ολοκληρώθηκε, δεν ολοκληρώθηκε. Παρουσιάστηκαν προβλήματα, είναι το έργο σε εξέλιξη. Τα results εδώ μπορείτε να φτιάξετε τις δικές σας απαντήσεις και ερωτήσεις. Έργο σε εξέλιξη. Χρησιμοποίησα 10 μπρίζες απλές και δίνουμε στον πελάτη εκείνη τη στιγμή να υπογράψει. Αν δεν είναι ο πελάτης παρόν, κανένα πρόβλημα, θα του στείλουμε την υπογραφή, ένα link με ένα μήνυμα για να υπογράψει remotely. Στο παράδειγμα τώρα θα υπογράψω εγώ για να κλείσει η δουλειά. Στο finish job ολοκληρώθηκε η εργασία και το back office ξέρει σε πραγματικό χρόνο τι έγινε. Ορίστε. Αυτό είναι το παράδειγμά μας. Job card. Χρησιμοποίησα 10 μπρίζες απλές από την αποθήκη στο εργοτάξιο 1, το statement, η φωτογραφία, όλα ok και εγκατάσταση. Οπότε αυτό το job card τώρα θέλετε να το στείλετε στον εργολάβο, θέλετε να το στείλετε στον ιδιοκτήτη της εταιρείας, στον ιδιοκτήτη της οικίας, στον πελάτη σας, θέλετε να το κρατήσετε αρχείο εσείς, κανένα πρόβλημα. Αυτά μένουν μέσα στο πρόγραμμα, μένουν στο αρχείο του πελάτη. Εδώ αριστερά μπορούμε να δούμε τα folders, όπως βλέπετε έχουν δημιουργήσει διάφορους φακέλους με εργασίες. Και δείτε πόσο απλό είναι. Μπορείτε να έχετε εδώ τις pending εργασίες και με ένα drag and drop να τη βάλετε στο πρόγραμμα του συνεργείου και αυτός να ειδοποιηθεί αυτόματα. Επίσης, για να γνωρίζουμε βασικά μπορούμε να γνωρίζουμε και αυτή τη στιγμή πόσα installations project έχουμε ανοιχτά και σε τι στάδιο βρίσκονται. Ερχόμαστε εδώ, δημιουργούμε ένα note, μια σημείωση μέσα στο πρόγραμμα και πάνω στη σημείωση ενώνουμε και τις εργασίες. Όπως βλέπετε εδώ για το εργοτάξιο είναι μια νέα εγκατάσταση και είναι ένα ongoing electrical installation project που μπορώ να δω τι εργασίες έχω κάνει σε αυτό το project. Μάλιστα, έχω ολοκληρώσει 3 εργασίες ήδη. Θέλω να ρωτήσω κάτι κάποιο συνάδελφό μου για το project, για το στάδιο που βρίσκεται το project. Οπότε τον κάνουμε tag μέσα στον διάλογο και θέλω να τον ρωτήσω σε ποιο στάδιο βρισκόμαστε. Να τιμολογήσω. Στο add αυτή τη στιγμή στάλθηκε στο email του συναδέλφου μας αυτό το note. Ένα λεπτό να ανοίξουμε τα email μας.
Τώρα αυτό πώς στάλθηκε, διότι έχουμε δημιουργήσει κάποιες αυτοματοποιήσεις μέσα στο πρόγραμμα. Οπότε κλείνοντας το Node, εδώ μπορώ να γνωρίζω όλα μου τα ανοιχτά project new installation που βρίσκονται. Όλα μου τα project εγκατάσταση, συντήρηση κτλ. Θέλω επίσης να δω στην αποθήκη μου τι stock μου έχει μείνει. Μάλιστα. Μου έχουν μείνει παράδειγμα 50 μέτρα Cat6. Μου έχουν μείνει 24 μπρίζες απλές. Οι άλλες που πήγαν όμως. Θέλω να δω, να μπω μέσα να δω. Να δω τα movements, να δω τις κινήσεις του stock. Έφυγαν στις 27 Δεκάτου 5 από την αποθήκη. Στις 29 Δεκάτου έφυγαν άλλες 10 από την αποθήκη και πήγανε στο εργοτάξιο 1. Αν πατήσω πάνω σε αυτό το movement, θα με κάνει redirect απευθείας στην εργασία που έγινε αυτή η κίνηση. Οπότε δεν γνωρίζω απλά τα movements, γνωρίζω και ανεργασία πότε έγινε η μετακίνηση του stock. Μου το δείχνει εδώ και το reference. Να πάμε στα emails, να δούμε λίγο τη σημειώση. Όπως βλέπετε εδώ, πριν στο note που έκανα tag τον συνάδελφό μου για να το αφήσω μια σημείωση, την έλαβε. Σε ποιο στάδιο βρισκόμαστε, να τιμολογήσω, και μετά έρχεται αυτός και απαντάει πίσω. Οπότε εκεί κρατάμε όλη τη συζήτηση, όλο τον διάλογο του project. Στο ακριβώς από κάτω email θα δείτε κάτι. Για την εργασία που κάναμε πριν, έχω δημιουργήσει μια αυτοματοποίηση μέσα στο πρόγραμμα που λέει ότι κάθε φορά που τελειώνει μια εργασία να στέλνεις το proforma invoice στον πελάτη με τα stock που χρησιμοποίησες. Οπότε αυτό που βλέπετε τώρα, 10 μπρίζες χρησιμοποίησα πριν και με συνολικό κόστος 119 ευρώ. Αυτό αυτή τη στιγμή στάλθηκε στον πελάτη. Με ένα όμορφο template που έχω δημιουργήσει εδώ πάνω. Όλο αυτό που βλέπετε είναι αυτοματοποίηση του προγράμματος. Μπορείτε να κάνετε τις δικές αυτοματοποίησεις. Είτε πριν γίνει εργασία, είτε αφού γίνει εργασία, είτε αφού δημιουργηθεί ένα νέο node, οτιδήποτε. Να μείνω λίγο στο schedule ακόμα και σε 2 λεπτά θα αφήσω χρόνο για ερωτήσεις. Μπορούμε να δημιουργήσουμε εργασίες με επανάληψη. Όπως βλέπετε στο παράδειγμα εδώ έχει 9 εργασίες. Γιατί είναι 9 εργασίες? Γιατί τις έχω βάλει κάθε εβδομάδα να δημιουργούνται αυτόματα. Μπορούμε να έχουμε ένα weekly view. Τη βδομάδα τι εργασίες έχω. Μπορούμε να έχουμε ένα list view. Εδώ τώρα τι εργασίες έχω ολοκληρώσει. Τι εργασίες δεν έχω ολοκληρώσει. Τι εργασίες έχω κάνει. Μπορούμε να φιλτράρουμε εδώ αριστερά τις εργασίες μας. Θέλω να δω τις εργασίες οι οποίες είναι ηλεκτρολογική εγκατάσταση. Από 2/8 έως 21 Δεκάτου. All. Μάλιστα. Και θα δω εδώ τις εργασίες μου. Μπορώ να μπω και εδώ μέσα να δω το job card. Να κάνω view, να δω στην εργασία τι έγινε. Είναι αυτό το παράδειγμα που αφήσαμε και τη σημείωση πριν. Εν ολίγης και εν κατακλείδη θέλω να δείτε ότι όλα τα σημεία, τα functionalities του προγράμματος είναι ενωμένα μεταξύ τους. Οι εργασίες είναι ενωμένες με το CRM, είναι ενωμένες με το stock, είναι ενωμένες με τους χάρτες. Και αντίστοιχα, οι χάρτες είναι ενωμένα με το CRM, με το stock. Μπορώ να επιλέξω groups. Μπορώ να δω το duration των εργασιών, γιατί αυτή τη στιγμή αυτό δεν είναι το πραγματικό duration των εργασιών, είναι το plan, αυτό που προγραμματίσαμε. Αλλά actual τι συνέβη? Μάλιστα. Τώρα φαίνονται ο πραγματικός χρόνος που διήρκεσαν εργασίες. Και έπειτα έχουμε σαν τελευταίο κομμάτι. Έχουμε το reporting, όπου μπορούμε να βγάζουμε reports για οτιδήποτε θέλουμε μέσα στο πρόγραμμα. Εγώ εδώ θα ήθελα να κλείσω την παρουσίαση σαν έτσι πρώτη γνωριμία, να αφήσω 2 λεπτά για ερωτήσεις. Μπορείτε να ανοίξετε και τα μικρόφωνά σας ή να μου στείλετε στο chat με μήνυμα
και θα χαρώ πολύ να κάνουμε και μια δεύτερη συνάντηση με τον καθένα ξεχωριστά, να δούμε αναλυτικά το πρόγραμμα πώς μπορεί να ταιριάξει και να λύσει δικές σας ανάγκες ή προβλήματα. Αφήσω 2 λεπτά για απορίες. Να δούμε και λίγο μέχρι να μου πείτε αν έχετε κάποια απορία, να δούμε και λίγο με την εφαρμογή λίγο παραπάνω. Μπορούμε να δούμε στο stock, μπορούμε να δούμε στο van τι stock έχουμε χρεωμένο. Μπορούμε να δούμε αν στο 2 days job stock, στα άλλα van τι stock έχουν, έτσι ώστε σε περίπτωση που ξεμείνει κάποιο συνεργείο να μπορεί να δει στα άλλα van τι έχουν πάνω για να τους πάρει τηλέφωνο να πάει να το πάρει. Έχουμε επίσης πρόσβαση και στο CRM, δηλαδή τα συνεργεία έξω, πρόσβαση και στους πελάτες, πολύ σημαντικό, που μπορούν να κάνουν search είτε ένα contact είτε ένα group και να βρουν τους πελάτες, μπορούν να κάνουν search around my position και να δουν ποιοι πελάτες είναι κοντά στη συγκεκριμένη τοποθεσία και με ένα κλικ να κάνουν navigate στο χώρο του πελάτη. Μπορούμε να βάλουμε πάνω κάποια expenses, κάποια έξοδα. Επίσης έχουμε το library, μπορείτε να έχετε κάποια brochures, κάποια health and safety policies ή checklists, κάποιους installation guides. Εδώ ουσιαστικά βλέπετε το όνομά σας, το όνομα του συνεργείου, το όχημα που έχει πάνω του το συνεργείο και οι συνολικές εργασίες που έχει για σήμερα, για τις επόμενες μέρες. Είναι όλα σε ένα περιβάλλον χωρίς να κουβαλάνε μαζί τους ούτε χαρτιά, ούτε έντυπα, ούτε work orders, service reports κτλ. Εδώ φαίνεται και η οδηγική συμπεριφορά του συνεργείου. Και όπως και να τονίσω ότι η εφαρμογή επικοινωνεί σε πραγματικό χρόνο με το γραφείο. Οπότε το γραφείο ξέρει σε πραγματικό χρόνο τι έγινε. Μπορεί να τιμολογήσει την ίδια στιγμή. Μπορεί να στείλει προσφορά στον πελάτη στην ίδια στιγμή. Δεν χρειάζεται να περιμένει την επόμενη μέρα να έρθουν τα συνεργεία μέσα, να φέρουν συμπληρωμένα τα έντυπα για να ξεκινήσουν μετά οι τιμολογήσεις και οποιαδήποτε άλλη ενέργεια χρειαστεί. Σας ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας. Χαρά μου ήταν να δούμε μαζί σήμερα πώς το δικό μας πρόγραμμα JobWatch μπορεί να βοηθήσει μια εταιρεία με electrical services να ψηφιοποιήσει τις διαδικασίες της. Ευχαριστώ πολύ.